σκάφος εναντίον 1 δισεκατομμύριο ευρώ. Πάμε να ξεκινήσουμε με το χέρι της παρέα μας. Let's go, κάντε subscribe κιόλας γιατί είναι καινούριο κανάλι. Πρώτο βίντεο, πάμε λίγο. Ωραία, τι έχουμε να δούμε σε αυτό το βίντεο, τι χρυσό είναι αυτό το τεράστιο. Καλά. Πισίνες! Καλά, εντάξει. 300 εκατομμύρια. Να δούμε όλα αναλυτικά. Απλά πάρτε ένα τρέιλερ. 50 εκατομμύρια, 25, 10 και 1. Τώρα ξεκινάμε με το 1 ευρώ. Γεια σου, ρε Mr. Beast, τα άρχοντα. Θα είναι και Γι' αυτό ναι, έκανε με χαρά να σου πω την αλήθεια. Συγγνώμη, 1 ευρώ αυτό. Ενώ το πάρουμε κι εμείς. Ωραία, το θέλω. Να δώσω λίγο 1 ευρώ. Από πού αγοράζουμε? Α, γι' αυτό κάνει 1 ευρώ. Άστο καλύτερα, δεν το θέλω. Άλλο και πάλι θα το παίρνω. Μα πουλιάζει! Με 1 ευρώ! Δεν σου λίγο να Με 1 πουλιάζει. ευρώ παίρνει τη ρόπιτα. Μα πουλιάζει! Δεν πειράζει, θα το φτιάξω. Πλάκα πλάκα, δεν το βάζω στο νερό και το φτιάχνω. Αλλά με χρειαζόταν κι άλλα λεφτά, όχι μόνο 1 ευρώ. Πουλιάζει με τη μία. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε στο επόμενο. Πάμε στο 1 εκατομμύριο. Α, καλό είναι. Ξεκινάει με το 1 εκατομμύριο που το είναι σε φάση. Με το πιο απλό 1 εκατομμύριο. Και μέχρι και το 1 εκατομμύριο δεν δείτε το ακραίο. Θέλω πολύ να οδηγήσω ένα τέτοιο σκάφο. Επίση να μην είναι δύσκολο. Δεν νομίζω να είναι δύσκολο. Έτσι σχέση κάνει. Ωραίο είναι, πολύ ωραίο. Να κάνει βουτιά εδώ πέρα πάνω. Για να σου φάνε Για να καρδιά. λέμε ωραίο με το πρώτο σκάφο που δείχνει. Θα λέμε στα επόμενα. Γι' αυτό να είχα την παρκούλα δεν μου χαράγει. Πλάκα πλάκα, καλώς ήρθατε στα 10 εκατομμύρια του σκάφου. Καμία σχέση. Τέλειο. Τέτοιο σκάφο σαν αυτό είχα στο GTA. Σαν σπίτι είναι. 4 δωμάτια έχει. Και ωραίο σπίτι, και λέει. Να, μπιντές. Ναι. Μπινέ λέγεται. Μπιντές, μπιντές. Δεν είχα τέτοιο, συγγνώμη, ο παππούς μου είχε παλιά. Να, έτσι όπως είναι πάνω, μοιάζει όντως με GTA. Καναπές, χαλαρά. Δείτε τι έχουμε να δούμε. Να δισεκατομμύρια θέλω να δω. Έφερε και παρέα μήνυμα. 150 άτομα χωράει. Εδώ να παίξεις κρυφτό. Να μπείτε μέσα, να οδείς τους χώρους. Αν φυλάς εσύ, οκ. Δωμάτιο μασάζ. Απίστευτο! Κατεβαίνεις κάτι να πολύ μασέρ και στο πάνω όροφο να φτάνεις το μασέρ μέσα σε ένα σκάφος. Το στρώμα σε αυτό το σκάφος παίζει να κάνει μόνο το στρώμα 5.000 κάθε κρεβάτι. Ιδιωτικό σεφ. Ναι, ιδιωτικό σεφ. Για να δώσω ένα σεφ και να σε βάλουμε σαν τέτοιο σκάφος. Τότε καλύτερο. Το όνειρο ζωής. Έχει λιγοδρόμιο. Είναι καλά! Ωρε φίλε. Φέρανε delivery. Ο Mr. Beast είναι ακραίος, δεν υπάρχει. Mr. Beast, σε παρακαλώ, πάρε μαζί σου. Είστε ένα βίντεο. Και έτσι και εδώ πέρα θα είναι. Μόνο φιδίες μπορεί να κάνουμε το Mr. Beast. Φιδία, οπότε άμα μας ακούς, Α, ψηλάρα αυτή, ψηλάρα. 25 εκατομμύρια. Ήρθε η ώρα, παιδιά! Αυτό είναι πολύ μακρύ. 50 εκατομμύρια, αλλά δες το. Ναι, να το. Πόσα λεφτά χαλάει. Είναι πάρα πολύ μακρύ, το βλέπεις. Ναι, πόσα λεφτά χαλάει για βίντεο. Και το σώμα προσωπικό. Και φοράει και 20 άτομα. Έχει μηχανικό και είναι κοπέλα για σένα. Πατάς και κάποιος έρχεται από το προσωπικό. Είναι τηλεόραση. Τελική τηλεόραση που βγαίνει από το ταβάνι. Μην τη βλέπετε μικρή, αυτή μπορεί να είναι και 8K. Βασικά παίζει να είναι και παραπάνω. Δεν ξέρω τι έχουν εκεί πέρα. Μπροστά από το κρεβάτι τρομασάζει. Το μασάζ δεν αυτό. Τι ακούσεις, μπαίνεις μέσα. Τι? Σου πέταξε μπανάνα για κάποιο λόγο. Πόλεμος. Ναι, άμα είσαι εκατομμυριούχος. Δεν έχεις τι να κάνεις. Παίρνεις μπανάνες και τις πετάς στα απέναντι σκάφη. Κοίτα τι τρώνε. Και πεινάω ρε φίλε. Να πιάνεις το ψάρι φρέσκο εκείνη την ώρα και να το μαγειρεύεις απευθείας. Πες να είναι το καλύτερο πράγμα, το καλύτερο. Ναο! Κοίτα σοκολάτες. Εγώ ακόμα σοκολάτα δεν έχω φάει. Μου είχε φέρει ο Κέιτμπος. Αλλά δεν έκανα διατροφή full τότε, δεν τρώω καθόλου. Εντάξει, τώρα θα μπορεί να δοκίμασα ένα κομματάκι. Γενικά ήταν νόστιμες, εντάξει δεν ήταν και τέλειες. Είχα φάει με μαύρη σοκολάτα και αλάτι. Και είναι σαν να τρώω σοκολάτα υγείας, αλλά μετά όσο περνάει η ώρα και σου βγαίνει το αλάτι γίνεται ωραία. Ορίστε, κάνω διαφήμιση ο Mr. Beast, θα κάνουμε και εμείς διαφήμιση με τις μπλούζες. 14 Φλεβάρι, παιδιά, έχουμε βγάλει μπλούζες όπως αυτή. Που είναι για τον Άγιο Βαλεντίνο. Προλαβαίνετε, δεν προλαβαίνετε. 4 διαφορετικά σχέδια έχουμε βγάλει. Και έχουμε και κουτί Αγίου Βαλεντίνου που έχει μέσα κούπες, κεριά και διάφορα τέτοια μπιμπιτάκια. Και αν βάλετε κωδικό React, μόνο για εσάς αυτό το κανάλι που το βλέπετε λίγοι και είναι καινούριο, έχετε 15% έκπτωση. Κάτσε γιατί πήγαμε στο 300 εκατομμύρια ήδη και το. 6 ορόφοι! 6 ορόφοι ακραίο! Φαίνεται μικρό, αλλά δεν είναι γυμναστήριο! Να κάνεις γυμναστική, να λιώνεις, να εδρώνεις και να πουτάς τα πράγματα να προσίδεσαι. Προτζέκτορας! Καλά, δεν υπάρχει. Είναι καλύτερο και από την τραπεζαρία. Πιάνω. Ναι, δεν θα μπορούσε να λείψει και ένα σκομωτή. Και μια σάουνα! Α, καλά, εντάξει. Αυτό. Εκεί θα ήμουν. Πριν μέρα στο τζακούζι θα ήμουν εκεί. Δεν λείπει τίποτα, δεν υπάρχει κάτι άλλο που να μπορεί να έχει. Γκαράζ. Ορίστε τι θα μπορούσε να λείψει. Γκαράζ για να βάλεις τα 10 τζέτσκι σου. Δηλαδή για να έχει αυτό τόσο πολλά, αυτό με 1 δισεκατομμύριο τι θα έχει. Και δείτε αυτό κάνει 300 εκατομμύρια και το επόμενο που θα δούμε κάνει 700 εκατομμύρια παραπάνω. Ξέρετε τι είναι να δεις. Μπορείτε να συνειδητοποιήσετε τι είναι να δεις. Που μαζεύουμε 10.000 ας πούμε στην άκρη και λέμε είμαστε καλά οικονομικά και σε ρωτάνε οι άλλοι στον δρόμο πόσα λεφτά έχεις και είσαι σε φάση έχω μαζέψει κάποια λεφτά στην άκρη και έχεις 10.000 ξέρω. Για φαντάσου να έχεις τόσα εκατομμύρια στην άκρη. Έφερε και παρέα. Έφερε αυτός είναι καλό στο ράγκμπι δεν λέγεται αυτό πετάτε. Ναι, αυτό δεν έχει λικοδρόμιο. Τότε. Τι θα κάνουμε. Το φοράει και αεροπλάν. Ναι, αλλά δεν έχει γήπεδο ράγκμπι. Λέτε το επόμενο να έχει πλάκα.
Το drone. Α, ρίξεις το drone. Όχι! Το πέτυχε! Τι! Πάει το drone. Αυτό το drone μπορεί να έχει και διάρκεια. Εντάξει τώρα, δεν είναι αυτά. Για αυτούς τι είναι αυτά, όντως. Για αυτόν! Και νομίζω κάπου εδώ έρχεται η στιγμή που θα δούμε το 1 δισεκατομμύριο. Άντε επιτέλους, να το. Είναι σαν 3 γάλματα της ελευθερίας. Να το γήπεδο που έλεγα. Γήπεδο μπάσκετ είναι αυτό. 1200 πόδια, 17 όροφ. Δες το όλο πως είναι δίπλα τους. Καλά εντάξει, εγώ πάω στην πλάκα, δεν υπάρχει. 2.000 υπνοδωμάτια, νεροτσουλίδες, έδωσες για meeting, ξέρω εγώ τι ήταν αυτές. Μπορώ να μείνω μία μέρα εκεί, θέλω να πάω κουρασιέρα. Δες τις νεροτσουλίδες. Πες να έχει πιο πολλές νεροτσουλίδες από να πας όντως σε ένα μαγαζί με νεροτσουλίδες. Είναι γήπεδο του γκολφ. Νομίζω δεν υπάρχει κάτι που να μην έχει. Κασίνο, φρουτάκι. Αμάν, τέλειο. Εντάξει. Ω, τι είναι αυτό, μαγαζιά, Starbucks. Έχει και μόλ. Σαν μόλ είναι. Πάμε μία να ψωνίσουμε στο κρουαζιερόπλιο. Αυτό είναι κρουαζιερόπλιο. Γιατί λέει όλα, κοίτα. Να φας εκεί, Παίζει να πάρουν 15.000 για να φας εκεί. 3 μέρες εκεί μέσα να κάτσεις, δεν σου φτάνουν για να το γυρίσεις όλο. Δεν σου φτάνουν για να το γυρίσεις όλο, έχει πάρα πολλά πράγματα να κάνεις. Arcade, παιχνίδια. Αυτός αντί να βγει έξω να κάνει μπάνια στις πισίνες, κάθεται και παίζει arcade. Όλο το βίντεο παίζει να είναι. Τι! Ασανσέρ Που τρώνε άνθρωποι πάνω. Κοκτέιλ κάνει. Ρομπότ που σου φτιάχνει κοκτέιλ. Δεν υπάρχει. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Κάπου σκαρφαλώνεις. Για να μάθεις σερφ, για να κάνεις ορειβασία, για να κάνεις δεν ξέρω κατάδυση. Παίζει να έχει εκεί πέρα δασκάλους, παίζει να έχει σχολεία. Πώς λέγα, νοσοκομείο, παίζει να έχει μέσα στο κρουαζιέρο να έχει νοσοκομείο, γιατρούς. Πάρα πολύ ακραίο, παιδιά. Κάντε subscribe, κουμπινάκι, γιατί είναι νέο το κανάλι και θα μας δείτε στο επόμενο βίντεο. Bye!